χαρτιά. Γιατί έτσι ξεφαντώματα. Και τα έξοδα δεν τα σκέφτεται. Σπάταλη γυναίκα. Πάμε καλεσμένοι, δεν πρέπει να πάρουμε ένα ειδικό. Άλλη κερασί. Ποιος θα τα πει σήμερα. Πώς θα τα ήθελα να μας πάμε τώρα τα μορφιασμένα γιαούρτια. Λες. Δεν θα έρθω. Μα γιατί θεία μου? Γιατί πώς παντρεύτηκες έτσι. Επειδή ερωτεύτηκα. Δεν σκέφτεσαι τα έξοδα. Είναι εποχή αυτή για γάμους. Δεν πιστεύω να σκέφτεσαι να κάνεις τίποτα κουτσούβελα. Μην παίρνουμε βοήθεια από μένα. Α, θεία μου, δεν περιμένω τίποτα άλλο από εσάς. Παρά μόνο να έρθετε να φάμε αύριο όλοι μαζί παρέα. Θεία μου, η μάμα μου σας αγαπούσε πάρα πολύ. Και και εμένα να σας αγαπώ. Καλά Χριστούγεννα και Χριστούς. Ξέρετε ότι εγώ δεν θα πάψω ποτέ να σας αγαπώ. Ναι, πολύ γεια. Γιατί κύριε Σκρούτσο, ο ανιψιός σας αγαπάει πολύ και δεν σας έχει ζητήσει ποτέ τίποτα. Αυτό είναι αλήθεια, δεν μου έχει ζητήσει ποτέ τίποτα. Και τώρα κύριε αλήθεια, εσύ που είναι κάτι. Και μου θα ψάχνω σήμερα.